Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας και στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω γλυκό με λιντζανάκι. Εμείς στην Κύπρο το λέμε βαζανάκι, γιατί έχει το βαζανίντο χρώμα. Έχει καιρό που περιμέναμε να βρούμε φρέσκο. Ωραίο, ακριβώς. Πρέπει να είναι ωραίο, να με λυγίζει, φρέσκο, για να έχουμε και ωραίο αποτέλεσμα. Και όταν οι φίλοι μας, Άκης και η Αντωνία άκουσαν ότι θέλουμε να βρούμε βαζανάκι φρέσκο, ενημέρωσαν τον καμπρό του στον Πανίκο τον Παναουλάν και αυτός μας προμήθευσε. Τους ευχαριστώ. Σημαντικό, φίλες μου, να έχουμε καλές σχέσεις με την οικογένεια μας, με τους συγγενείς μας και με τους φίλους μας. Είναι πιο πλούσια η ζωή μας, έτσι πιστεύω και αυτό βιώνω. Και συνεχίζουμε. Τα υλικά μας είναι να προμηθευτούμε τούτα τα μικρά μελιτζανάκια, βαζανάκια, να το πω και στην Κυπριακή, διότι βαζανάκια που τα λέμε. Το μέγεθος είναι από 6 μέχρι 8 εκατοστά. Βλέπετε, έχει και πιο μικρά και πιο μεγάλα. Εγώ θέλω καθαρισμένα, διότι να φύγει τούτο το από πάνω το... Ο Μιχάλης λέει το καπελάκι, εγώ το λέω το κοτσανάκι. Θα καθαριστεί η φλούδα. Να αφαιρεθεί και η φλούδα. Ναι, και όσο μείνει, αν μείνει 1 κιλό, θα θέλουμε για το σιρόπι 1,5 κιλό ζάχαρη και 1 λίτρο νερό, 5 ποτήρια. Και όσα είναι τα μελιτζανάκια μας, θα έχουμε και ασπρισμένα και μετά να σας εξηγήσω πώς θα τα ασπρίζετε και μετά καβουρδισμένα στο φούρνο αμυγδαλάκια, τόσα γαρίφαλα, γιατί θα καρφώσουμε πάνω γαριφαλάκια, να δείτε τη διαδικασία. Θέλουμε baking powder, 3 κουταλάκια, 24 γραμμάρια, διαλυμένο σε νερό. Επίσης αρωματικό, εκτός που τα γαριφαλάκια, θα βάλω 2 φακελάκια βανίλια, σε όλη τη διαδικασία να το δείτε, και 1-2 σταγονίτσες βανίλια υγρή. Και λεμόνι θα χρησιμοποιήσουμε στα διάφορα στάδια. Θα θέλετε περίπου 150 ml σφιγμένο λεμόνι, 3/4 του ποτηριού. Τώρα έχω λίγο εδώ, γιατί θα κάνω μια ελαφριά λεμονάδα που θα καθαρίσω τα μελιτζανάκια μου και θα τα ρίχνω μέσα για να μην μου μαυρίσουν, διότι θέλω να τα έχω όμορφα, με ωραίο χρώμα, και να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Πάμε με την εκτέλεση. Πρώτα απ' όλα, εγώ για να μην λερώνω πολλά σκεύη, να αρχίσω να χρησιμοποιώ συνέχεια την κατσαρόλα μου. Που θα το φτιάξεις μέσα. Ναι. Μια πλατιά και μεγάλη που θα το φτιάξω μέσα, θα κάνω τις λεμονάδες μου για να μην θέλουμε πολλά σκεύη. Επομένως εδώ έβαλα αρκετό νερό, περίπου είναι 2-3 λίτρα ενάνι, γιατί θέλω να μου χώνει το μελιτζανάκι, και να βάλω και 50 ml χυμό λεμονιού. Να κάνουμε μια ελαφριά λεμονάδα. Ξεφλουδίζεται έτσι. Αν με θέλετε να μαυρίσουν και, επειδή είναι τρυφερά, έτσι που τα κάνουν και με τη φλούδα. Ναι. Κάποιοι τα κάνουν με τη φλούδα, αλλά τριμπούντα. Εγώ θα τα κάνω με τη φλούδα, συνηθίζω να το κάνω με τη φλούδα. Δείτε τι ωραίο που γίνεται, επειδή είναι φρεσκότατο, τραχουράτο όπως λέγουμε. Ήρθε από τον παραγωγό κατευθείαν. Άμα το κρατείτε και λυγίζει, είναι φρεσκά, εμαραμμένα, και θα έχουμε ούτε ωραία αποτελέσματα. Πρέπει να είναι έτσι ζωντανά μέσα στο χέρι σου. Και πάει στη λεμονάδα μας. Και θα συνεχίσω, φίλες μου, και με τα άλλα. Μην το κόψετε με το μαχαίρι, δεν υπάρχει λόγος. Άμα το ξεφλουδίσεις λίγο έτσι, να βγει, να μετούν τη μητούα. Είναι όμορφο. Και πάμε, έχετε τα εργαλεία σας, τα τερκαστά σας, και είναι εύκολο με τούτο, δεν τι ωραίο. Λεπτά, ενώ με το μαχαίρι, Μιχαλή μου, είναι πιο δυσκολίο. Τώρα να δεις, το μαχαίρι θα μου δώσει την ευκαιρία να αφαιρέσεις μόνο τη φλούδα. Θα φάει και βαζανάκι. Πρώτα καθαρίζαν τα, τώρα στο μαχαίρι είναι πιο δύσκολο, να σου μπει πιο βαθιά. Ενώ τούτο είναι μια χαρά. Κάνουμε με μια σχισμή και με το χέρι μας, για να φύγω τη μουτούα, θέλω να το κόψω. Όπως έχω εξηγήσει, και να συνεχίσουμε έναν να τα κάνουμε. Θέλω να πάρεις καρέκλα να καθίσεις. Να πάρω και την καρέκλα μου, να βάλω και την ποθιά μου, και θα συνεχίσω, φίλες. Και συνεχίζουμε με τούτο. Άρα αφαιράς κεφαλή. Αλλά χωρίς να το κόψω με το μαχαίρι. Ναι. Με το μαχαιράκι λίγο στην άκρη. Εν τω μεταξύ να βάλω γάντια. Διότι να έχετε το έντζεμένοι πολλές μέρες, αλλά θα βάλω τα γαντάκια μου, λέει, αλλά και λίγο τη μητούλα
Με το χέρι μου έχω καλύτερη επαφή. Εντάξει, Και γι' αυτό δεν πειράζει. Φίλες μου, εσείς βάλτε τα γάντια σας. Δεν πειράζει, να δείξει ότι κάτι έκαμετε. Να φαίνεται ότι ξέρετε να κάνετε γλυκό του κουταλιού. Αλλά στο καρυδάκι δεν γίνεται χωρίς γάντια. Όχι, καρυδάκια είναι Κανόνας διπλό γαντί. ακριβώς και σχίζονται, πρέπει να χοντρά τα γάντια, να μπορέσετε να κάνετε τη δουλειά σας. Φίλες μου, βάλουμε και τα γαντάκια μας, γιατί τα χέρια άρχισαν και παίρναν μαύρο χρώμα. Αλλά φίλες μου, παραπάνω για τον εγγονό που τα έβαλα. Γιατί να βλέπει τα χέρια μου λερωμένα και να του καθαρίζω μήλον και να μην το πιάνει, να μου λέει βρώμικα τα χέρια σου. Να του λέω για το βαζανάκι, όχι βρώμικα. Και θα τρώει ο Μιχάλης. Οπότε όποιες δεν θέλετε να λερώσετε τα χέρια σας, Γαντάκια φίλες μου. βάρτε γαντάκια. Και η δουλειά σας γίνεται μια Μια χαρά. χαρά. Αλλά τώρα θα τα ζυγίσουμε καθαρισμένα Εύκολα τα πουτί η λεμονάδα. Να τα για να ζυγίσω. δούμε πόσο ζάχαρη θα βάλουμε. Ακαθάριστα ήταν 1329 και καθαρισμένα έμειναν 836. Περίπου χάθηκε μισό κιλό στο καθάρισμα. Θα καλυφθούν με νερό. Φρέσκο νερό. Τι θα κάνεις τώρα? 3 κουταλάκια baking powder. Δεν θα βάλω ασβεστή, θα βάλω baking powder. Όπως κάνω και στο γλυκό, Το καρπουζού Το που καρπούζι. έγινε εξαιρετικό. εξαιρετικό. Και πιο εύκολο να το προμηθευτούν. Και να το αφήσουμε, Μιχάλη μου, πιο 3 ώρες και θα συνεχίσουμε στο επόμενο στάδιο. Μια χαρά. Θα απολαύσουμε υπέροχο γλυκό του κουταλιού. Είναι φθινοπονηρό το γλυκό. Μάλιστα, ναι. Τώρα το φθινόπωρο έτσι βρίσκεις ωραία μικρά. Με λιτζανάκια. Έκαμε το εξαιρετικό, είναι η πεθερά μου, φίλες μου. Ναι. Πολλά ωραία που το έκαμνε. Οι πιο πολλές συνταγές μου, οι συμβουλές μου για τα γλυκά είναι από την πεθερά μου. Γιατί ήταν μαστόρισα, επειδή τα τρώει κιόλας πολλά. Ναι, αρέσκα της. Πάρα πολλά. Απολαύσε το γλυκό την κολοκύθα. Ναι. Και πάντα ήταν να μου πει, ήταν να τα δοκιμάσει και να μου βάλει και την ευκίνη της. Ωραία. Τώρα θα τα αφήσουμε εδώ μέσα να πάμε να φάμε και να έρθουμε. Βέβαια. Άντε. Πολλά ωραίο, πάρα πολλά ωραίο. Συνηθισμένο κολόκι. Ωραία, τα ωραία, ναι. Φίλες και φίλοι μου, μετά από 2 ώρες στο baking powder έβαλαμε και ένα πιάτο που πάνω για να πιέζονται προς τα κάτω. Γιατί... Επιπλέον. Ναι. Τα ξεπλύνουμε. Τη χρησιμοποιούμε συνέχεια την ίδια. Εξέπλυνα τη. Είχα λεπτά μεξιλά. Σε πλένεις τα Ξεπλύνω μαζανάκια. του το baking powder. Ναι. Αρκεί καθαρό νερό. Εξέπλυνα και την κατσαρόλα μου. Και θα τους βάλω φρέσκο νερό να τα καλύψει. Για να τα βράσεις τώρα, να τα ψήσεις. Να τα καλύφει βασικά. Να επιπλέον άνετα μέσα. Και 3 λίτρα νερό να βάλετε. Και θα ανάψουμε τώρα δυνατή φλόγα. Τι θα βάλεις? 2 κουταλιές λεμόνι. Χυμό λεμονιού. Χυμό. Και βάλουμε δυνατά φωτιά. Ένα πρώτο βράσιμο τώρα. 2-3 λεπτά. Και Θα βάλουμε φρέσκο νερό. μπράβο. Τούτο τώρα είναι για να χάσουν την πικράδα τους. Αν έχουν πικράδα να μας φύγει. Και θα τα ξαναβάλω στη φωτιά. Για να και- τα ψήσουμε. Για να τα ψήσουμε. Μόλις κοχλάσει 1-2 λεπτά. Και θα τα ρίξω στο σουρωτήρι, να τα ξεπλύνω και να τα ξαναβάλουμε στην κατσαρόλα μας. Έβρασε το νερό. 2 λεπτά περίπου, 2-3 λεπτά. Να μπω και στην έξω. Και να το πιω στη μέση. Ρίχνω μέσα. Άρα τώρα θα τους βάλεις νερό να τα καλύψει. Λίγο περισσότερο, διότι να βράσουν περισσότερο για να ψηθούν. Θέλουμε 2 με 2,5 λίτρα νερό. Και 2 κουταλιές χυμό λεμονιού. Ναι. Τώρα θα τα περιμένουμε να κοκλάσουν ψηθούν. και να ψηθούν. Να δεις να πέφτουν Έχω το σμιλάκι μου, από το σμιλάκι. έχω το βελόνι μου, να κοχλάσουν και θα τα δοκιμάσουμε. Να είναι καλά ο Πανίκος ο Παναγουλάς που μας τα έφερε. Βέβαια και οι φίλοι μας. Ο Άκης και η Αντωνία. Να το δοκιμάσουν. Να καλεστούν, να φάσουν και να μας πούν αν τα καταφέραμε. Μέτρησα από ό,τι άρχισε ο βρασμός και να δούμε πόση ώρα είναι να θέλει. 2 λίτρα είναι η λεμονάδα που να το ρίξουμε μέσα για μια ώρα. Μόλις το βγάλουμε κοναψημένο, έβαλα 2 λίτρα νερό και να βάλω και 80 ml λεμόνι. Και να προσθέσω και παγάκια, αλλά να περιμένω στο τέλος τα παγάκια για να το σοκάρω όπως λέω. Σου γλίζει. Αυτή. Θέλει ακόμα λίγο. Από το βελόνι πέφτει εύκολα. Βάρε το μάνα μου, πέφτει Και το βελόνι είναι μεταλλό, είναι πιο λίγο μπορείς πέφτει. με το βελόνι Το να... ξυλάκι έχει μια αντίσταση. Θέλει όμως ακόμα λίγο. Ναι. Θέλει.
φάει ένα κομματάκι. Να κόψουμε και κανένα κομματάκι, να δούμε να ψημένο, διότι σφίγγει και όταν μπει το σιρόπι του και ζάχαρη του. Τρώετε. Τρώεται. Κόφτεις λίγο και το δοκιμάζεις. Του το ίδιο. Έχει 15 λεπτά. Πέφτει από το χοντρό ξυλάκι. Πάλι σπαγάκια μες στη λεμονάδα. Ναι. Έχει 20 λεπτά που βράζει το βαζανάκι σου. Ωραία. 20 λεπτά σβήνω με το φίλες και φίλοι μου. Το δοκίμασα και με το πυρουνάκι μου, αλλά πέφτει. Και από το ξυλάκι πέφτει. Και από το πυρούνι πέφτει, βλέπεις το. Άμα πέφτει και από το Το πυρούνι, πέφτει και από το πυρούνι. Είναι έτοιμο φίλες και φίλοι μου. έσβησες τη φλόγα. Έσβησα με τη φλόγα και το μεταφέρω όπως είναι έτσι. Από το ζεστό στο κρύο, στο παγωμένο. Παγωμένο, πάει. Έβαλα σε άλλη κατσαρόλα, έκανα τη λεμονάδα μου. Έβαλες και παγάκια. Έβαλα με και παγάκια. Άρα σοκάριστο τώρα πραγματικά. Ψυχρολουσία. Θα τα αφήσω εδώ μία ώρα και μετά θα συνεχίσουμε, θα δείτε τι θα κάνω. Έχει μία ώρα που το έχουμε στη λεμονάδα, Την κρύα, την παγωμένη. στην παγωμένη. Και τώρα Θα το σουρώσουμε, έτσι θα το ξεπλύνουμε, απλώς θα το στραγγίξουμε και θα πάμε να του βάλουμε την κούνα του και το γαρίφαλο του. άρα κάνεις μία μικρή ντομή και βάζεις μέσα έναν αμύγδαλο και το τρυπάς και με ένα γαρίφαλο. Γαρίφαλο και πάει. Ωραία, έναν. Να γίνει τούτη η διαδικασία. Το τρυπούμε Τόσο. τόσο για να μπει μέσα το αμυγδαλάκι και να μην μας βγαίνει και μπαίνει μέσα το αμυγδαλάκι και καρφιτσώνουμε και ένα Γαριφαλάκι στο καθένα. γαριφαλάκι. Εν τω μεταξύ τα αμύγδαλα, Μιχάλη, αυτά είναι ασπρισμένα και καβουρδισμένα. Τα βάζω σε μικρό κατσαρολάκι με νερό να τα καλύπτει. Το βάζεις στη φωτιά για πολλά λίγο. Μόλις αρχίσει ο έντονος βρασμός, το σβήνεις, τα σουρώνεις και τα ξεφλουδίζω. και μόλις μπορεί να τα πιάσεις, τα ξεφλουδίζεις. Στη συνέχεια, τούτα είναι ασπρισμένα και καβουρδισμένα. Ανάβω το φούρνο μου στους 160 περίπου, 170 και για να πάρουν Πολύ ελαφρύ χρώμα. Με ένα μυτερό μαχαιράκι κάνεις μία μικρή ντομή και βάζεις μέσα το αμύγδαλο. εγώ έτσι τα κάνω, φίλες μου. Μια χαρά τα κάνεις. Δεν είναι ωραία που μπαίνει, κλείνει μέσα και καρφιτσώνω του και ένα γαρίφαλάκι στο πλευρό για ομορφιά και για άρωμα. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν θα τα κάνεις όλα. Και θα συνεχίσουμε με τη ζαχαρίτσα μας. Θα προσθέσουμε τη ζάχαρη. Τούτον το νερό που μου έμεινε μέσα στο Λεμονάδα. σιρόπι θα το χρησιμοποιήσω γιατί έχει λεμονάδα μέσα και θέλω το. Και θα προσθέσω. Και τώρα προσθέτω τη ζάχαρη, 1400 γραμμάρια. Μία βανίλια. Και μια τη βανίλια θα τη βάλω τώρα. Θα τα ανακατέψω. Έτσι. Είναι ωραία να γίνεται τούτη διαδικασία. Να πασπαλιστούν με τη ζάχαρη. Θα βάλω το ένα το ποτήρι. 200 ml. Τούτη είναι η πρώτη μέρα που αρχίσαμε το γλυκάκι μας. Θα βάλω ακόμα 3 ποτήρια νερό. Ακόμη ένα ποτήρι νερό. Φίλες μου, για το μελιτζανάκι που σήμερα είναι περίπου 850 γραμμάρια καθαρισμένο, συνολικά έχω βάλει 7 ποτήρια ζάχαρη 1400 γραμμάρια και 4 ποτήρια νερό 800 ml. Έχουν περάσει 2-3 ώρες από την ώρα που βάλαμε τη ζάχαρη. Είναι βράδυ τώρα, την ίδια ημέρα. Ανάβεις τη φωτιά για να κάνουμε ένα βράσιμο του σιροπιού. Ένα δέσιμο, το πρώτο δέσιμο του σιροπιού και αύριο θα το τελειώσουμε αύριο. Διαλύθηκε η ζαχαρίτσα μας. Ωραία. Κάθε λίγο ερχόμαστε και την ανακατεύουμε λίγο από κάτω. Μόλις κοχλάσει η Μιχάλη να το αφήσουμε 3 με 4 λεπτά. Και θα το σβήσουμε, αλλά τούτον το δέσιμο θα το κάνουμε όταν μας λιώσει η ζάχαρη, να δούμε ότι σχεδόν διαλύθηκε. Άρα από τώρα μετρούμε 3-4 λεπτά και θα το σβήσουμε. Και θα το σβήσουμε και θα το δέσουμε τελικά αύριο. Ωραία. να κρυώσει και να το Θα δέσουμε. μείνει όλο το βράδυ, θα κρυώσει. Βασικά είναι για να κρυώσει και μετά να το κάνουμε το δεύτερο. Αν προλαβαίνετε την ίδια ημέρα, καλώς. Πάει καλά. Μυρίζει το άρωμα του, μυρίζει η βανίλια του, μυρίζουν τα γαρίφαλα. Φίλες και φίλοι μου, έχουν περάσει 4 λεπτά και θα σβήσω τη φλόγα. Και θα συνεχίσουμε όπως έχω πει προηγουμένως αύριο. Ωραία. Καλημέρα φίλες και φίλοι, δόξα σε ο Θεός, είμαστε καλά και σήμερα. Ευχαριστούμε τον Άγιο, τον Θεό μας και συνεχίζουμε με το φαζανάκι. Είμαστε στην επόμενη μέρα. Ναι.
μπορούμε να το δέσουμε και να το αφήσουμε με αυτόν το χρώμα. Αλλά συνηθίζουμε να βάλουμε βρώσιμο χρώμα. Εδώ, φίλες μου, έχω 10 ml, μία κουταλιά και να τη ρίξω μέσα για να πάρει χρώμα. Έτσι συνηθίζουμε να το κάνουμε. Να το κάνουμε. Όσες δεν θέλετε, φίλες μου, δεν το βάζετε και συνεχίζετε το δεύτερο δέσιμο. Ώρα καλή και ώρα χρυσή. Πέ μου. Ανάβουμε τη φωτιά μας στο δυνατό, γιατί θέλουμε να το δέσουμε και συνεχίζουμε. Να προσέχουμε που το χρώμα, διότι όπου πάει δεν φκένει εύκολα. Λοιπόν, αυτό είναι χρώμα που χρησιμοποιείται στην παγειρική, στη ζαχαροπλαστική. Άρχισε ο έντονος βρασμός. Ναι. Και θα το παρακολουθούμε μέχρι να πυκνώσει το σιρόπι μας. Εδώ θα περιμένουμε να δέσει το σιρόπι, να γίνει παχύρευστο, να πέφτει αργά η τελευταία σταγόνα και να μην απλώνει στο πιατάκι. Βλέπεις τη θερμοκρασία του σιροπιού, είναι ακόμα ένα σημάδι, ένας τρόπος. Είναι πιο αργά τώρα που πάει, α? Βέβαια. Διότι όταν είναι 102 και βάλεις το κρύο θερμόμετρο μέσα, να τρέχει 5-10 βαθμούς πάνω. Τώρα που είναι στη θερμοκρασία του σιροπιού, παρακολουθά τη θερμοκρασία. Πάει 105. Φίλες μου, βάρτε ψηλή κατσαρόλα, πλατιά και ψηλή. Βλέπετε στα τυχώματα που πετάγεται το σιρόπι, το χρώμα, για να μην θέλετε πολλά να καθαρίζετε. Είναι 105. Ναι, 105. Θέλει προσοχή να μην ακουμπά στον πάτο της κατσαρόλας ο αισθητήρας του θερμομέτρου. Πλησιάζομαι. Πλησιάζομαι. Να στέκει σταγόνα. Βλέπεις τι. Η τελευταία. Στέκει. Δεν τα... Θέλει καλό δέσιμο. Φίλες μου, πάει η βανίλια μας. Είμαστε στο τέλος. Πάει η βανίλια μας. Ακόμη ένα φακελάκι. Ακόμα μια πινελιά με υγρή βανίλια. Και θα βάλω και 2 κουταλιές, είναι παραπάνω τούτο, 2 κουταλιές. Το λιμονάκι μου είναι έτοιμο, θα το παιδέψουμε άλλο, δηλαδή θα πάει 105 με 106 βαθμούς με το θερμόμετρο. 105 με 16 βαθμούς και επήρε 13 με 14 λεπτά. Από την ώρα που άρχισαν ο βρασμός, ακριβώς, 13 με 14 λεπτά. Ο χρόνος είναι ενδεικτικός, διότι εξαρτάται από την ποσότητα του υλικού που φτιάχνετε, από τη φλόγα, πόσο μεγάλη είναι η φλόγα που έχετε. Οι άλλες ενδείξεις είναι πιο σημαντικές. Βέβαια, εδώ, τελευταία σταγόνα, να το Μιχάλη, βλέπεις το. Ναι. Είναι πέφτει αργή. Ναι. Βλέπεις το. Ναι, και όταν πέσει, πάστε να πέσει. Ένα πλώνει. Δεν απλώνει. Δίνομαι, φίλες μου, έτοιμο. Να μην το βαρυδέσουμε. Όχι, άμα είναι βαρυδέσει θα ζαχαρώσει και αν δεν το δέσουμε σωστά θα μας ξυνήσει, όπως λέω πάντα σε όλα μου τα γλυκά. Τώρα θα το αφήσουμε να κρυώσει. Θα κρυώσει και θα το βάλω σε αποστηρωμένα γυάλινα βάζα. Που κλείνουν πολύ καλά. Αυτή τη διαδικασία κάνω σε όλα τα γλυκά μου. Ούτε αφρόν έκαμε να αφαιρέσω. Έχουμε όλα τα σημάδια. Σήμερα θα φάμε γλυκό με λιντζανάκι, αλλά θα φάμε και φαγητό με μελιτζάνες. Χάρη στο φίλο τον Πανίκο τον Παναουλά. Ακριβώς. Μας έφερε για να μαγειρέψουμε, αλλά και για να κάνουμε τούτο το εξαιρετικό γλυκό. Έχει καιρό που θέλω να το κάνω. Τώρα που βρήκα τα μικρά μελιτζανάκια, τα βαζανάκια όπως τα λέμε εμείς στην Κύπρο, έκανα και το γλυκό, φίλες μου, δόξα ο Θεός. Πάει και το σιρόπι μας. Πάει το μελιτζανάκι μας, το σιρόπι έχει καλύφθει το μελιτζανάκι. Να συνεχίσω να βάλω. Ναι. Το βάλω όλο. Αυτό όλο, να πάει μέχρι πάνω. Έτοιμο και το μελιτζανάκι μας. Ώρα να το απολαύσουμε. Η Λίζα έφαγε ήδη έναν, έτσι στο άψε σβήσε. Φίλες και φίλοι μας, έτοιμο και το βαζανάκι. Ό,τι γλυκό του κουταλιού θέλετε, αναζητήστε το από την Ελίζα και θα το βρείτε. Είναι όλα το ένα καλύτερο από το άλλο. Αυτό είναι παπουλού, είναι μεγάλο, θα το φάω σε κομμάτια. Εξαιρετικό, να. Πάρα πολύ ωραίο. Κάντε το, απολαύστε το. Καιρός για μελιτζανάκι, φθινόπωρο. Μπορείτε να βρείτε. Πολλά ωραίο, να. Μαζί με το αμύγδαλο του πάει πολύ. Και το γαριφαλάκι πάνω. Για άρωμα. Μια απογείωση.
Δεν θα το φάμε το γαριφαλάκι. Το διακοσμητικό του. Δεν γυριστό. Απίθανο, φίλες και φίλοι μου. Εξαιρετικές οι αναλογίες. Κάντε το, απολαύστε το. Υπέροχο γλυκό βαζανάκι. Ευτυχώς βρήκαμε φρεσκότατο βαζανάκι και φτιάξαμε υπέροχο γλυκό. Διότι αν είναι μαραμένο θα δυσκολευτεί να το ξεφλουδίσεις και πάει λέγοντα. Σία. Ωραίο να. Δεμένο όσο πρέπει. Είναι τέλος Σεπτεμβρίου τώρα. Τώρα είναι η εποχή για να βρείτε μελιτζανάκι κατάλληλο για γλυκό του κουταλιού. Αναζητήστε, βρείτε και φτιάξτε και εσείς αυτόν το γλυκό και απολαύστε το. Και φίλοι μου, Δώστε like στο βίντεο να το έχετε, να το ξαναδείτε όταν θα φτιάξετε το γλυκό. Κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας αν δεν το κάνατε ήδη και να είστε καλά. καλή συνέχεια. Να μας πει Μυρούλα. Έχει Τέλειο. την τραγανότητα του, να βρεις, έχει και το καρφωμένο το... Δεν θα το φάμε το γαρίφαλο. Εντάξει, εννοείται. Αν και είναι ειρηνό, δηλαδή. Και να Ναι, το μασάζεις. για τα δόντια νομίζω, ναι. Έβαλωσε γαρίφαλο Αφού λέει κάτι. να το μασάζει, λέει. Είναι Ναι. πολύ υγιεινό. Πολύ ωραίο. Ωραία. Ευχαριστούμε, Μυρούλα μου. Ήρθε πολλά ωραίο. Πολύ ωραίο. Και το χρώμα του. Ναι, θα βλέπουμε το βίντεο και θα λέμε. Εντάξει. Μια χαρά. Ωραίο. Όλα είναι ωραία γι' αυτό. Πάει είναι ωραίο. Και το νεράκι σας. Ευχαριστούμε πολύ. Η Λίζα που δεν τρώει πολύ τα γλυκά και έφαγε Εγώ μερικά. πολλά σε τούτα τα γλυκά Ναι, του ναι. κουταλιού, αλλά τούτον άρεσε Ναι, μου. ναι. Άντε στην υγεία σας. Την υγεία μας. Καλώς Να ορίσατε είμαστε στην καλά. Κύπρο. Πολλά ωραία. Έναν ωραίο κεραστικό. Ήρθε σας Να κάποιος κεράσεις έναν τέτοιο γλυκό και να πει όχι. να μην το απολαύσει. Και διατηρείται σε δροσερό μέρος, σκοτεινό και δροσερό, ή φίλες μου στο ψυγείο. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω γλυκό γκαρότο. Θέλω να μείνει τούτη συνταγή, συνταγή που την πεθερά μου που το έφτιαχνε εξαιρετικό φίλες μου. Εφυτεύαν στην κατοκοπιά, στην κατεχόμενη κατοκοπιά. Πάρα πολλά καρότα, Ναι. 4-5 συσκευαστήρια δούλευαν επί 24 ώρου βάσεως. Και θα ευχαριστηθεί και τούτοι που να δουν το βίντεο για τα καρότα και χαίρομαι πολλά που θα παρουσιάσω και τούτη τη συνταγή. Γιατί θα νιώσει και εκείνη χαρούμενη. Είπε μου και τα μυστικά. Έχει κάποια μυστικάκια που θα σας τα πω στη συνέχεια, όπως μου τα έδωσε η πεθερά μου και θα έχετε τούν την ωραία επιτυχία.